Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στο αναλυτικό δελτίο καιρού εδώ από το ελληνικό.umbrella.com. Αξίζει τον κόπο να το έχετε στα αγαπημένα σας αυτό το καιρικό site. Διαθέτει επίσης και καταπληκτική εφαρμογή για Android. Για να δούμε τώρα μαζί την όλη εξέλιξη του καιρού για αύριο αλλά και για τις επόμενες ημέρες μέχρι και τα μέσα της επόμενης εβδομάδας. Βελτιώνεται ο καιρός σταδιακά σε ολόκληρη τη χώρα, καλύτερα στις περισσότερες περιοχές, γιατί θα δούμε μαζί. Επειδή μου στέλνετε πολλοί από εσάς πολλά μηνύματα και είστε αγρότες για αγροτικές εργασίες, θα δούμε με λεπτομέρεια ποιες περιοχές δείχνουν να επηρεάζονται από κάποιες βροχές τις επόμενες ημέρες. Βλέπετε όμως το Σάββατο θα ξεκινήσει με κάποια συννεφιά η οποία θα δηληθεί. Τις βροχές τις βλέπουμε ανά ώρα πάνω δεξιά, η καλύτερη πιθανότητα, η οποία πιθανότητα υπάρχει στα ανατολικά υπηρετικά το πρωί. Πιθανώς τοπικά και στη βορειοανατολική Πελοπόννησο, αλλά κυρίως στην Κρήτη ο πιο άστατος καιρός θα διατηρηθεί μέχρι και το τέλος του Σαββάτου, ενώ στην υπόλοιπη χώρα, κυρίως από το απόγευμα προς το βράδυ, φαίνεται ότι οι όποιες βροχές, ακόμα και τοπικές, θα έχουν σταματήσει. Συνοπτικά βλέπουμε τις περιοχές όπου αύριο είναι μεγάλη πιθανότητα για μπόρες και βλέπετε σκούρα χρώματα πάνω από την Κρήτη και κυρίως στην βόρεια-βορειοδυτική. Εκεί είναι μεγάλη πιθανότητα να εκδοθούν μπόρες και καταιγίδες κατά τη διάρκεια και του Σαββάτου, ενώ όπως σας είπα τοπικές βροχές στα ανατολικά υπηρετικά. Οι άνεμοι βοριάδες στο Αιγαίο αρχικά θα φτάνουν μέχρι και λίγο πριν το μεσημέρι τα 6 με 7, στη θάλασσα των Κιθήρων, στο Μυρτό και τα 8 μποφόρ, στο Ιόνι δεν φαίνεται να ξεπερνούν οι άνεμοι τα 4 με 5 μποφόρ. Μετά το μεσημέρι δείχνουν να εξασθενούν λίγο ακόμη οι άνεμοι στο βορειοδυτικό κομμάτι της χώρας, ενώ θα παραμείνουν ενισχυμένοι στο Αιγαίο, στα δυτικά τμήματά του και στην Αττική, θα δούμε σε λίγο, θα φτάνουν οι άνεμοι τα 7 και ρηπές του βορειά, στα ανατολικά της Αττικής επίσης και τα 8 μποφόρ. Προσοχή στην Πάχνη, στα ορεινά κυρίως κεντρικά και βόρεια τμήματα, καθώς θα έχουμε και -2 σε ορεινές περιοχές, γύρω στους 7 με 13 και 14 βαθμούς ελάχιστης θερμοκρασίας στην υπόλοιπη χώρα. Το μεσημέρι τώρα θα μαλακώσει ο καιρός στα δυτικά και 19 και πάλι και 20 όπως και σήμερα. Στα βόρεια και στα ανατολικά υπηρετικά γύρω στους 15 με 17 βαθμούς όπως και στα νησιά του Αιγαίου Πελάγους. Αττική, το πρωί θα υπάρχει συννεφιά στα βορειότερα τμήματα του νομού, κατά μήκος και κοντά στην Βιωτία και στην Κόρινθο. Θα ανοίξει όμως ο καιρός, θα επικρατήσει ηλιακάδα με πάρα πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα. Πολύ γρήγορα θα επικρατήσει ηλιακάδα. Βορειοανατολική άνεμη στα 6 με 7. Στα ανατολικά έως και 8 μποφόρ και η θερμοκρασία στους 17 βαθμούς Κελσίου τις μεσημβρινές ώρες. Το πρωί όμως θα έχει αρκετή ψύχρα για να μην πω κρύο. Και η Θεσσαλονίκη θα έχει ηλιακάδα ήδη από την αρχή της ημέρας, πάρα πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα. Βορειοδυτική άνεμη στα 4, στα νυχτά και στα 5 μποφόρ, θερμοκρασία στους 5 με 16 βαθμούς το πρωί και το μεσημέρι, αντίστοιχα κρύο το πρωί. Και η Πάτρα, τι άλλο από ηλιοφάνεια, λίγα συννεφά και μόνο στα ορεινά, και αυτό κυρίως κατά τη διάρκεια του μεσημεριού. Οι άνεμοι θα πνέουν γενικά από βορειοανατολικές διευθύνσεις στην αρχή στο όριο και στα 6 μποφόρ και θα πέσει η έντασή τους. Θερμοκρασία στους 12 με 19 βαθμούς το πρωί και το μεσημέρι αντίστοιχα. Στο Ηράκλειο όμως η Βόρεια Κρήτη θα συνεχίσει να έχει άστατο καιρό, θα εκδηλωθούν διάσπαρτες μπόρες και τοπικές καταιγίδες κατά τη διάρκεια του Σαββάτου. Η βόρεια άνεμη στα 3 με 4 με ρηπές έως και 5 μποφόρ, θερμοκρασία στους 13 με 17 βαθμούς Κελσίου και εδώ με αυξημένη, εδώ καλύτερα, τη σχετική υγρασία. Έχουμε πάει στην Κυριακή. Βλέπουμε την κίνηση των νεφώσεων που παίζουν ρόλο στο πώς διαμορφώνουν και γενικά την ημέρα από πλευράς θερμοκρασίας κυρίως, και βλέπετε ότι στις περισσότερες περιοχές θα επικρατήσει ηλιοφάνεια από το πρωί, εκτός από τη Θράκη, την Ανατολική Μακεδονία, τη Χαλκιδική, τη Θεσσαλία και την Βόρεια Στερεά, που μέσα στην ημέρα θα συννεφιάσει αρκετά και κυρίως μετά το μεσημέρι στην Κεντρική Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Από πλευράς τώρα βροχών, βλέπετε στη Βόρεια Κρήτη κάποια χρωματάκια επιμένουν εκεί και κατά τη διάρκεια της Κυριακής, κυρίως στις πρωινές προμεσημβρινές ώρες, θα συνεχιστεί ο άστατος καιρός. Κάποια χρώματα κάνουν την εμφάνισή τους, βλέπετε στη Χαλκιδική, στη Μαγνησία και πάλι, κυρίως το μεσημέρι μέχρι και το απόγευμα. Αυτά τα χρωματάκια υποδηλώνουν πιθανότητα για κάποια φαινόμενα και βλέπετε ότι η μεγαλύτερη πιθανότητα για μπόρες στην κάρτα αυτή υπάρχει και πάλι στη Βόρεια Κρήτη, επαναλαμβάνω, τις πρωινές προμεσημβρινές ώρες, αλλά την Κυριακή και στη Χαλκιδική και στη Θεσσαλία δεν αποκλείεται να βρέξει ασθενώς και τοπικά. Βοριάδες την Κυριακή και πάλι στο Αιγαίο στα 6 με 7 μποφόρ, στις περισσότερες περιοχές του Δυτικού και Βορείου Αιγαίου, όχι πάνω από 4 με 5 μποφόρ στο Ιόνιο.
Όσον αφορά τώρα στον Ιδράργυρο το πρωί, βλέπετε και πάλι χαμηλές θερμοκρασίες. Έχουμε και -3 με -4 βαθμούς σε ορεινές περιοχές υπηρετικής χώρας, γύρω στους 2 με 5 βαθμούς στα βόρεια, στους 5 με 9 βαθμούς στα νότια υπηρετικά, γύρω στους 6 με 12 βαθμούς στα νησιά του Ιωνίου και του Αιγαίου Πελάγους. Το μεσημέρι, πολύ πιο μαλακός ο καιρός και πάλι στα δυτικά με 20, αλλά και στα υπόλοιπα υπηρετικά θα μαλακώσει ο καιρός με την ηλιοφάνεια 17 με 18 βαθμούς, όπως και στα νησιά του Αιγαίου θα είναι ανάλογες θερμοκρασίες, περισσότερη ζέστη στα νότια-ανατολικά νησιωτικά τμήματα. Τη Δευτέρα τώρα, και ενώ ο καιρός θα είναι στις περισσότερες περιοχές πολύ καλός, με ηλιοφάνεια τοπικές ομίχλες νωρίς το πρωί που γρήγορα θα διαλυθούν, δείτε τώρα τα σύννεφα πώς μαζεύονται εκεί, σε Θράκη, κυρίως Μακεδονία, Θεσσαλία, Βόρειο Ιόνιο και Ήπειρο, μέχρι και την Στερεάος και τα βορειότερα πολύ βόρεια τμήματα της Αττικής, σύννεφα τα οποία θα επιμείνουν μέχρι και αργά το βράδυ, όπως και στην Βόρεια Κρήτη τα σύννεφάκια κατά τόπους θα πυκνώνουν. Βλέπουμε τώρα στην πορεία των βροχοπτώσεων ανά ώρα κάποιους χρωματισμούς. Κυρίως προς τις πρωινές ώρες να γίνονται λίγο περισσότεροι σε Θεσσαλία, κυρίως Μακεδονία, κεντρική Μακεδονία, αλλά και στη Βόρεια Κρήτη κάποια χρωματάκια και βλέπετε εκεί κάνουν την εμφάνισή τους κατά διαστήματα και αυτά τα χρωματάκια φαίνεται που υποδηλώνουν, επαναλαμβάνω, ασθενή και τοπικά φαινόμενα διατηρούνται στην Βόρεια Ελλάδα έως και τις βραδινές ώρες. Αλλά πιο συνοπτικά να δούμε την πιθανότητα μικρή αλεπαρτή με το ανοιχτό γαλάζιο χρώμα να ψυχαλίσει και να βρέξει κατά τη διάρκεια της Δευτέρας σε Βόρεια Στερεά, Θεσσαλία, Μακεδονία και Βόρεια Κρήτη. Επίσης, πιθανώς και στον Εύρο, το πιο σκούρο χρώμα ελαφρώς εκεί στην Θεσσαλία και στη Μακεδονία που δηλώνει πιθανότητα για ασθενούς και μέτριας έντασης βροχοπτώσεις. Οι άνεμοι τη Δευτέρα βορειάδες, τα 6 με 7 μποφόρ και πάλι στην περιοχή του Αιγαίου. Στο Ιόνιο δεν φαίνεται να ξεπερνούν τα 3 με 4 μποφόρ. Διατηρείται δηλαδή πολύ ενισχυμένο το βόρειο ρεύμα και την επόμενη εβδομάδα και σε εκείνη με τον Ιδράργυρο κοντά στο 0. Στις ορεινότερες περιοχές θα ανέβει λίγο η θερμοκρασία το πρωί της Δευτέρας. Βλέπετε στα υπηρετικά εξαιτίας της συννεφιάς που αναμένεται στην κεντρική και την βόρεια Ελλάδα. Στα νησιά θα έχουμε κάτω από 8 με 14 βαθμούς. Το μεσημέρι της Δευτέρας θα πέσει η θερμοκρασία τώρα εξαιτίας της συννεφιάς. Στη Βόρεια Ελλάδα θα έχουμε πάνω από 14 βαθμούς, όπως και στα ανατολικά υπηρετικά. Μόνο στο Ιόνιο και στα δυτικά θα έχει περισσότερη ζέστη με 20 και τοπικά, όπως και στα νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα. Τρίτη, αναμένεται γενικά και πάλι καλός καιρός στις περισσότερες περιοχές. Η συννεφιά δείτε όμως και πάλι που επιμένει στην Δυτική Ελλάδα, στα κεντρικά και τα βόρεια κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μέσα στην ημέρα θα συννεφιάσει τοπικά και στην Πελοπόννησο, αλλά οι περισσότερες ανατολικές περιοχές θα απολαμβάνουν την Τρίτη πολύ μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια. Από πλευράς τώρα βροχοπτώσεων, να δούμε την κίνηση αυτών ανά ώρα την Τρίτη. Βλέπουμε ότι στην ουσία κάποια χρωματάκια ξανασχηματίζονται στην Βόρεια Ελλάδα, κυρίως στις πρωινές ώρες και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δείτε τώρα κάποιους χρωματισμούς πως γίνονται περισσότεροι στην περιοχή του Ιωνίου αλλά και στα δυτικά, νοτιοδυτικά κυρίως τμήματα της Πελοποννήσου και κυρίως προς τις απογευματινές βραδινές ώρες καλύπτουν μεγάλο κομμάτι της βορειοδυτικής Ελλάδας. Και βλέπετε σε αυτό το χάρτη την πιθανότητα για την Τρίτη που υπάρχει για βροχές ή μπόρες. Και πάλι στη Βόρεια Ελλάδα δεν αποκλείεται να ψυχαλίσει, αλλά κυρίως στα δυτικά, βορειοδυτικά, η πιθανότητα την Τρίτη είναι μεγάλη για κάποιες μπόρες, κυρίως στο βόρειο-βορειοδυτικό κομμάτι, όπως βλέπετε, του Ιωνίου και στα παράλια, στα παράκτια τμήματα της Υπήρου. Την Τρίτη πέφτει η ένταση των βορειάδων στο Αιγαίο. Στρέφονται οι άνεμοι στο Ιόνιο, σε νότιους νοτιοανατολικούς, που στα νυχτά θα φτάσουν και τα 4 έως και τα 5 μποφόρ. Άπνοια θα επικρατήσει στην υπόλοιπη υπηρετική χώρα. Την Τρίτη το πρωί βλέπετε και πάλι θερμοκρασίες με αρνητικό πρόσημο στις ορεινότερες περιοχές υπηρετικής χώρας, γύρω στους 7 με 10 βαθμούς στα υπόλοιπα παιδινά υπηρετικά, όχι κάτω από 8 με 13 βαθμούς στα νησιά του Ιωνίου και του Αιγαίου Πελάγους. Και το μεσημέρι της Τρίτης περισσότερο πιο μαλακός είναι ο καιρός στα δυτικά, στα βόρεια το πολύ στους 15 βαθμούς ο Ιδράργυρος, στα υπόλοιπα υπηρετικά στους 16 με 18, στα νησιά γύρω στους 15 με 17 και 18 βαθμούς Κελσίου επίσης. Τετάρτη. Βλέπουμε ότι και πάλι τα σύννεφα, αν και ο καιρός θα διατηρηθεί γενικά καλός στις περισσότερες περιοχές, τα σύννεφα να επιμένουν στην ανατολική υπηρετική χώρα εκεί από Στερεά μέχρι και Μακεδονία, κυρίως το πρώτο μισό της Τετάρτης, γιατί μέσα στην ημέρα θα βγει ήλιος και εκεί, τουλάχιστον θα μεγαλώσουν τα διαστήματα με ηλιοφάνεια, αλλά βλέπετε σε γενικές γραμμές η Τετάρτη θα κυλήσει πολύ ομαλά, με την πιθανότητα για βροχοπτώσεις. Και πάλι αυτές στην κίνησή τους βλέπουμε πιθανώς να επηρεάσουν περιοχές κεντρικής Μακεδονίας κατά τη διάρκεια της ημέρας και κυρίως από το μεσημέρι και μετά ίσως πρόσκαιρα τμήματα της δυτικής βορειοδυτικής Ελλάδας, αυτό κυρίως προς το βράδυ αργά. Και βλέπετε σε αυτό τον χάρτη
την πρόγνωση, καλύτερα την πιθανότητα για φαινόμενα κατά τη διάρκεια της Τετάρτης. Επαναλαμβάνω, στα βορειοδυτικά πιθανότητα υπάρχει για ασθενείς τοπικές βροχές, όπως και στα υπόλοιπα ανατολικά και τα βόρεια περιοδικά από αυτή τη συννεφιά που πρόσκαιρα θα είναι πιο πυκνή κυρίως στο πρώτο μισό της Τετάρτης. Κατά τα άλλα, δεν δείχνει να έχουμε κάτι αξιόλογο πλευράς φαινομένων, δηλαδή ένταση βροχών κτλ. Την Τετάρτη οι άνεμοι στο Αιγαίο δεν φαίνεται να ξεπερνούν τα 5 με 6 μποφόρ από βόρειες βορειοδυτικές διευθύνσεις. Στο Ιόνιο θα φτάσουν τα 4 με 5 και στα 7 ίνισα οι ρηπές και τα 6 μποφόρ. Θερμοκρασία το πρωί της Τετάρτης κοντά στο 0 στα ορεινά, γύρω στους 7 με 10 στα υπόλοιπα παιδινά υπηρετικά, όχι κάτω από 8 με 13 βαθμούς στα νησιά του Ιωνίου και του Αιγαίου. Στο Ιόνιο θα μαλακώσει πολύ ο καιρός από την Τετάρτη και τη νύχτα και νωρίς το πρωί, και το μεσημέρι βλέπετε εκεί θα παρατηρηθούν και 20-21 βαθμοί Κελσίου, στην υπόλοιπη χώρα 14 με 18 βαθμούς Κελσίου, υδράργυρος αργά το μεσημέρι. Για την Πέμπτη τώρα θα έχουμε να κάνουμε ένα παραμετρικό χαμηλό στην κεντρική Μεσόγειο, το οποίο θα δούμε πώς θα μας απασχολήσει και την επόμενη εβδομάδα, αλλά τα σημερινά στοιχεία θέλουν το σύστημα αυτό να απλώνεται σιγά σιγά από την Ιταλία, όπως βλέπετε, με κάποιες συννεφιές, και να μας στέλνει κάποιες συννεφιές αρκετές, κυρίως μετά το μεσημέρι προς το απόγευμα και το βράδυ στην Δυτική Ελλάδα. Αλλά αν και υπάρχει κάποια διχογνωμία σε κάποια μοντέλα, μέχρι και την 5η 6 του μηνός δεν φαίνεται να επηρεαζόμαστε άμεσα από αυτό το σύστημα, το οποίο το βλέπετε εκεί στην Ιταλία, στο τακούνι της Ιταλίας, θα δώσει βροχές ήδη από το πρωί της 5ης και θα παραμείνουν εκεί οι βροχές, καθώς το σύστημα δείχνει να στροβιλίζεται για κανένα 24ωρο ακριβώς πάνω από την κεντρική Μεσόγειο, πριν κινηθεί λίγο πιο ανατολικά προς την περιοχή μας. Αυτό επαναλαμβάνω το σενάριο το σημερινό. Και βλέπουμε ότι και την Πέμπτη, εκτός από αυτό το ανοιχτό γαλάζιο χρώμιο που δηλώνει κάποια συννεφιά, μουντάδα και ομίχλες, στην προκειμένη περίπτωση, δεν διαφαίνονται κάποιες βροχές και την Πέμπτη στην χώρα μας, τουλάχιστον μέχρι και το απόγευμα, πρώτες βραδινές ώρες της Πέμπτης. Οι άνεμοι από βόρειες διευθύνσεις και πάλι την Πέμπτη στο Αιγαίο όχι πάνω από 4 με 5 μποφόρ. Στο Ιόνιο όμως σιγά σιγά θα αρχίσουν να ενισχύονται, καθώς το χαμηλό αυτό θα πλησιάζει προς την περιοχή μας και δεν αποκλείεται να αγγίξει ο νοτιάς και τα 7 μποφόρ στο Ιόνιο. Θερμοκρασία βλέπετε κοντά στο συν 1 με συν 4 βαθμούς στα ορεινά, στους 7 με 13 βαθμούς στην υπόλοιπη χώρα, ενώ το μεσημέρι, η θερμοκρασία το πρωί ήταν αυτή, το μεσημέρι και πάλι πιο μαλακός θα είναι ο καιρός στην Δυτική Ελλάδα από ό,τι στην υπόλοιπη χώρα. 20 διάρκεια στα δυτικά εξαιτίας του νοτιά, δεν αποκλείεται και στην υπόλοιπη χώρα να μαλακώσει λίγο ακόμη ο καιρός και να πιάσουμε και 16 με 18 βαθμούς στην Βόρεια Ελλάδα το μεσημέρι της Πέμπτης και 19 ίσως και 20 βαθμούς και στην υπόλοιπη Ελλάδα κατά τόπους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ κυρίες και κύριοι που επιλέξατε και απόψε μας για τη δική σας μετεοενημέρωση. Μην ξεχνάτε να κάνετε. Όσον αφορά στην τάση του καιρού, να σας πω ότι και σήμερα υπάρχει τάση να χαλάσει ο καιρός, κυρίως από τις 7 του μηνός, από τις 7 του μηνός και μετέπειτα στη Δυτική Ελλάδα. Εκεί φαίνεται να εντοπίζονται περισσότερες βροχές μετά τις 7 Νοεμβρίου.